Οι Ιάπωνες έχουν κάνει σημαντικά βήματα για να κερδίσουν τρίτο συνεχόμενο μάτς. Εδώ γίνεται το λάθος, ο Τζούνια Ιτό παίρνει την μπάλα με φάλτσο το σουτ. Παραλίγο το 1-3 στα πρώτα δευτερόλεπτα του δεύτερου μέρους. Εδώ οι Ιάπωνες, ο Ιτό θα δώσει στον Νουέντα. Αυτός ανοίγει λίγο την μπάλα, δίνει την ευκαιρία στον Τερστέγγεν να αποκρούσει. Το σουτ στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Ο Χιρόκι το τροφοδοτεί τον Μίτομα. Ο Κάμαντα τον υποστηρίζει, κάνει και το σουτ, μπλοκάρει ο Τερστέγγεν. Αμές είναι ο Κάμαντα και έχει χώρο. Είναι στον Μίτομα. Ζητάει και ο Σουγκουάουρα μπάλα στην περιοχή. Το σουτ ξανά στα χέρια του Τερστέγγεν. Όμως την μπάλα οι Ιάπωνες. Και ο Ασάνο φεύγει στον χώρο. Για να δούμε αν μπορεί να πληγώσει ξανά τη Γερμανία. Το σουτ λέει όχι ο Τερστέγγεν αυτή τη φορά. Επιμένουν οι Ιάπωνες. Νέα εκτέλεση, νέα επέμβαση από τον Γερμανό τερματοφύλακα. Διπλή ευκαιρία στο 70 λεπτό. Ένας παίχτης με γερμανικές και νιγηριανές ρίζες. Εδώ εκτελείται το κόρνερ. Ο Ρίντιγκερ στην κεφαλιά. Πολύ μακριά από την εστία του Οσάκο. Γκόζεν θα χάσει την μπαλά. Και η ευκαιρία τώρα για το 3-1 με τον Κούμπο. Να φεύγει ο Ολομόναχος. Δίνει την μπάλα στον Ασάνο που πληγώνει ξανά τη Γερμανία. Τον Ασάνο την κατάλληλη στιγμή του πάσαρε την μπάλα και ο παίχτης της Μπόχουμ πετυχαίνει το ένατο γκολ του με το αντιπροσωπευτικό συγκρότημα. Τελευταία φορά που είχε σκοράρει, είχε διαμορφώσει το 1-2 με την ίδια ομάδα τον Νοέμβριο του 2022 στο Κατάρ. Κερδίσει το Περού. Και για να δούμε μήπως γίνουν τα πράγματα ακόμα χειρότερα με τον Κούμπο να βγάζει τη σέντρα, η κεφαλιά, 1-4. Θρίαμβος για τους Ιάπωνες με άλλον ένα παίχτη που έρχεται από τον πάγκο, το Τανάκα, να σκοράρει. Ο Κούμπο κατεβάζει την μπάλα. Περιμένει, βγάζει τη σέντρα, καλοζυγινισμένη. Ολομόναχος ο Τανάκα στην καρδιά της άμυνας των Γερμανών. Λήξη του αγώνα από τον Ζωάο Πινιέιρο. Η Ιαπωνία παίρνει τεράστια